Οι Έλληνες δημιουργοί κινουμένων σχεδίων αξίζουν την προσοχή μας με την υψηλή ποιότητα των ταινιών τους. Η Ασίφα Ελλάς, δηλαδή η Ελληνική Ένωση Κινουμένων Σχεδίων, συντονίζει τη δυναμική τους έξοδο στις ξένες αγορές. Οι ταινίες κινουμένων σχεδίων αποτελούν δυναμικό μέρος της παγκόσμιας κινηματογραφικής και τηλεοπτικής αγοράς. Η κοινότητα των ταλαντούχων Ελλήνων δημιουργών και παραγωγών ταινιών animation ήρθε ο καιρός να γίνει γνωστή και να επιδιώξει συμπαραγωγές εκτός των ορίων της χώρας μας. Στην κατεύθυνση αυτή κινείται η Ασίφα Ελλάς, δηλαδή η Ελληνική Ένωση Κινουμένων Σχεδίων, που σήμερα αριθμεί σχεδόν 100 μέλη. Πάμε να τους γνωρίσουμε. Πριν από λίγους μήνες, οι επικεφαλείς της Ασίφα Ελλάς, του ελληνικού τμήματος της Διεθνούς Ένωσης Κινουμένων Σχεδίων, άλλαξαν. Βασικός στόχος του καινούριου Προέδρου, του animator και παραγωγού Κωνσταντίνου Κακαρούντα, είναι η διεύρυνση και ο καλύτερος συντονισμός των δράσεών της, ώστε το ελληνικό animation να γίνει γνωστό στη διεθνή αγορά. Κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια στο να δείξουμε εκτός Ελλάδας το τι κάνουμε, το πόσο δυνατοί είμαστε, γιατί πιστεύω ότι οι Έλληνες το έχουμε και υπάρχουν πάρα πολλοί δημιουργοί, πολύ ικανοί και καλή παραγωγή. Έχουμε πάρα πολλές σημαντικές παραγωγές. Πριν ένα μήνα βρισκόμασταν στο Παγκόσμιο Φεστιβάλ Κινουμένου Σχεδίου στο Ανσί. Συμμετείχαν στο διαγωνιστικό 2 ελληνικές παραγωγές. Ένα ήταν το Γέγονε μέσα στο μουσείο, μια παραγωγή της ΕΡΤ, και επίσης υπήρξε και το WWF, το A Flammable Planet της Nomint, που υπήρξε στο εμπορικό κομμάτι, στο διαφημιστικό θα μπορούσαμε να πούμε. Το φεστιβάλ στο Ανεσί στην νοτιοανατολική Γαλλία είναι μία από τις μεγαλύτερες διοργανώσεις για το χώρο του animation. Φέτος την επισκέφτηκαν 15.000 άνθρωποι του χώρου, δημιουργοί και εταιρείες παραγωγής από όλο τον κόσμο. Η Ασίφα Ελλάς είχε περίπτερο και παρουσίασε 30 ταινίες, κάποιες εκ των οποίων θα ολοκληρωθούν το επόμενο διάστημα. Προσπαθήσαμε να κάνουμε μία διαδραστικότητα τέτοια, ώστε να μπορέσουμε να προσελκύσουμε συμπαραγωγές. Γιατί αυτός είναι ο σκοπός. Ο σκοπός είναι να φέρουμε όσο το δυνατόν περισσότερο τους ξένους πιο κοντά στην Ελλάδα, στη δικιά μας την εγχώρια αγορά. Υπάρχουν άνθρωποι που προέρχονται από τον γραφιστικό χώρο. Υπάρχουν άνθρωποι που προέρχονται από τον χώρο της καλοτεχνών. Υπάρχουν άνθρωποι που ξεκίνησαν ως χόμπι. Υπάρχουν άνθρωποι που ήταν αρχιτέκτονες και μπήκαν στο δικό μας το χώρο. Αλλά αυτό είναι το όμορφο, το διαδραστικό που δημιουργεί η τέχνη της κινούμενης εικόνας. Οι περισσότεροι ζουν μέσα από τις ταινίες τους, άλλοι δημιουργούν διαφημιστικά. Βλέπουμε καταπληκτικές διαφημίσεις που έχουν να κάνουν με κινούμενα σχέδια. Κάποιοι άνθρωποι που κάνουν animation ασχολούνται και στο χώρο των video games. Μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που από το χώρο των κινουμένων σχεδίων περνάνε και στα οπτικά υφέ κινηματογράφου. Ο κομίστας Αλέκος Παπαδάτος, που γνωρίσαμε από τα θαυμάσια graphic novel Logic Comics και Αριστοτέλης, είχε στούντιο animation τη δεκαετία του 90. Σήμερα τα μέσα και οι συνθήκες είναι διαφορετικές, λέει. Ο τομέας των οπτικοακουστικών αναγνωρίζεται ως σημαντικός για την οικονομία και την απασχόληση και ως εκ τούτου το animation, που εντάσσεται στο χώρο του κινηματογράφου, έχει μεγάλες προοπτικές ανάπτυξης. Ξέρουμε το Mouse του Art Spiegelman, το Persepolis της Marjan Satrapi, το δικό μας το Logic Comics κτλ. Σε επίπεδο comics. Αυτά ξεκινήσαν από τα 80s. Μέσα στα 90s όμως περίπου άρχισε να ζητιέται από τους ενήλικους και κινούμενο σχέδιο. Σε αυτό βοήθησε πάρα πολύ η Ιαπωνία με το κινούμενο σχέδιο το ιαπωνέζικο, το οποίο λέγεται anime, το οποίο απευθύνεται πολύ συχνά σε ενήλικες. Και αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη είμαστε μπροστά σε ένα τεράστιο κύμα, ας πούμε, παραγωγής μεγάλου μήκους ταινιών με animation, τα οποία απευθύνονται σε ενήλικες. Η Ελληνική Ένωση Κινουμένων Σχεδίων, αυτό που χρειάζεται περισσότερο από όλα αυτή τη στιγμή είναι ενίσχυση και βοήθεια από θεσμούς. Είτε είναι αυτοί ιδιωτικοί φορείς ή δημόσιοι. Ώστε να κάνουμε και εργαστήρια και ομιλίες και ενδεχομένως και εκδόσεις, γιατί όχι. Στο επόμενο διάστημα η Ασίφα Ελλάς θα ενισχύσει την παρουσία της με συμμετοχή στα ειδικά φεστιβάλ για animation, με την εβδομάδα προβολών ελληνικών και ξένων ταινιών animation στα τέλη Οκτωβρίου, με τα βραβεία Στράτος Στασινός που απονέμει κάθε χρόνο στις ταινίες animation που ξεχώρισαν και με την προβολή ελληνικών ταινιών που παρουσιάζει σε συνεργασία με το κανάλι της Βουλής. Τα καλύτερα έρχονται.